Καλησπέρα σας φίλες και φίλοι, είμαι η Μαρία Σταυρινούδη και παρακολουθείτε την εκπομπή «Ζωή γένους θηλυκού» ζωντανά εδώ στο στούντιο του Alert TV. Θα ήθελα πριν ξεκινήσω την εκπομπή να εκφράσω τα θερμά μου συλληπιτήρια στις οικογένειες των νεκρών οι οποίοι ήταν θύματα από την καταστροφική καταιγίδα τα ξημερώματα στη Δυτική Αττική. 15 λοιπόν άνθρωποι έχασαν τη ζωή τους και 17 είναι σοβαρά τραυματίες. Δεν μπορώ να πω κάτι, είμαι πάρα πολύ και εκνευρισμένη και φορτισμένη με όλη αυτή την κατάσταση. Έχουμε όμως μαζί μας σήμερα τον Διευθυντή του Γεωδυναμικού Ινστιτούτου Αθηνών, τον καθηγητή, τον κύριο Άκη Τσελέντη, ο οποίος, καλησπέρα σας κύριε καθηγητά. Καλησπέρα σας. Ο οποίος θα μας βοηθήσει και θα μας πει πάρα πολλά και ενδιαφέροντα πράγματα σχετικά με τους σεισμούς στη χώρα μας και φυσικά θα σχολιάσουμε και το σεισμό που έγινε πρόσφατα στο Ιράν και Ιράκ. Κύριε καθηγητά, στις 6 Νοεμβρίου συγκεντρώθηκαν οι υπεύθυνοι στην περιφέρεια της Δυτικής Αττικής και απεφάνθησαν ότι δεν υπήρχε κανένα πρόβλημα, ότι είναι έτοιμοι να αντιμετωπίσουν οποιαδήποτε καιρική καταστροφή. Εδώ βέβαια σήμερα μετράμε 15 νεκρούς και φυσικά θεωρώ ότι το λιγότερο που μπορεί να είναι κάποιος αφελής και επικίνδυνος να λέει τέτοια πράγματα σε μια βέβαια περιοχή βιομηχανική όπου γνωρίζουμε όλοι πολύ καλά τα αντεποδοτικά που δίνονται στους δήμους. Τι έχετε να πείτε γι' αυτό? Ακούστε κάτι. Οι καταστροφές από πλημμύρες και από σεισμούς είναι σε δύο εφαπτώμενους κύκλους. Απ' τη μια ξέρουμε ότι οι περιοχές που είναι μπαζωμένες δεν κάνει να χτίσουμε πάνω και δυστυχώς γίνεται. Το είδαμε στο τελευταίο σεισμό της Αθήνας με το μανίδι που έπεσε με διάφορα άλλες καταστροφές. Και απ' την άλλη επίσης κλείνοντας ρέματα έχουμε αυτό το φαινόμενο. Και ξέρετε κάτι, το τραγικό είναι, όπως το είπε και ο φίλος μου ο Δημήτρης Παπα-Νικολάου προηγουμένως, ο καθηγητής, ο ομότιμος καθηγητής Πανεπιστημίου της Αθήνας, ότι η περιοχή συγκεκριμένη ήταν, όπως λέμε εμείς οι ακαδημαϊκοί, case history. Δηλαδή, ήταν τι κάνει μια ουνιά στα κεραμίδια. Ανεμένεται από στιγμή σε στιγμή να γίνει αυτό το θέμα. Και εδώ δεν θα λέγω ότι φταίει το κράτος μόνο. Εγώ θα λέγω ότι φταίει η τοπική. Φυσικά. Η τοπική μα αυτό είπα, ότι είναι μια περιοχή όπου υπάρχουν πολλά ανταποδοτικά τέλη στους δήμους και πρέπει να αναλάβουν τις ευθύνες τους. Δυστυχώς, κάποια στιγμή πρέπει να αναλάβετε τις ευθύνες σας. Θα πάμε τώρα. Θα ταξιδέψουμε σε ένα πολύ πολύ μικρό νησάκι, την Κίναρο, και θα ήθελα έτσι να ξεκινήσω την εκπομπή με μια γυναίκα, μια πολύ πολύ ξεχωριστή γυναίκα, η οποία κρατά υψωμένη την ελληνική σημαία εδώ και χρόνια σε ένα νησί μόνη της και τώρα τελευταία με το γιο της. Η Κίναρος είναι μια νησίδα των Δωδεκανήσων, βρίσκεται στο θαλάσσιο χώρο μεταξύ Αμοργού και Καλύμνου και Λέρου και από το 2013 κατοικείται από την κυρία που θα έχουμε σε λίγο, θα την έχουμε στη γραμμή, την κυρία Ειρήνη Κάτσοτούρχη και το γιο της. Ο σύζυγός της Μικές, ο άνθρωπος που είχε χαρακτηριστεί ως φρουρός του Αιγαίου, δεν βρίσκεται πια στη ζωή. Κυρία Κατσοτούρχη, μας ακούτε? Ναι, σας ακούω. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Χαίρομαι πάρα πολύ που είστε μαζί μας απόψε. Και εγώ. Πώς είναι ο καιρός εκεί στην Κίναρο αυτή τη στιγμή? Δεν είναι καλός. Φυσά. Εντάξει, αυτό δεν είναι τίποτα. Δεν βρέχει ακόμα, αλλά έχει αέρα. Κατάλαβα. Οι περισσότεροι άνθρωποι σας γνωρίζουν από ένα τραγικό περιστατικό που συνέβη το Φεβρουάριο του 2016. Όταν το ελικόπτερο Αγκούστα Μπέλ συνετρίβει, νοτιοδυτικά του νησιού, παρασύροντας στο θάνατο τον κυβερνήτη Αναστάσιο Τουλίτσι, τον συγκυβερνήτη Κωνσταντίνο Πανανά και τον ανθυπασπιστή Ελευθέριο Ευαγγέλου. Εσείς βρεθήκατε στον τόπο της τραγωδίας, έτσι? Ναι. Τι είχε γίνει κάποτε, τότε, θέλετε να μας πείτε, έτσι με λίγα λόγια? Ορισέ. Θέλετε λίγο να μας πείτε τότε τι έγινε με πολύ λίγα λόγια? Ναι, με 6 ώρα το πρωί με πήρανε τηλέφωνο από τον Πεντάγωνο στην ΚΟ, αν άκουσα κανέναν κρότο. Τίποτα, γιατί μου είχα δει ένα ελικόπτερο. Δεν άκουσα τίποτα βέβαια, αλλά βγήκα έξω κατευθείαν και πήγα πάνω στο σημείο που είναι το πιο ψηλό.
Είδα τα συντρίμμια. Μάλιστα. Πέστε μας. Είδα. Ορίστε. Ναι, ναι, πέστε μου. Ναι, και εδώ πέρα είχε ένα παιδάκι, ήταν ο ένας υπέρα καμένο στη γωνιά. Τους άλλους βέβαια δεν τους είδα, είχαν πάει πιο κάτω. Ήταν πιο κάτω στο μέρος. Το αεροπλάνο δεν φάνηκε καθόλου, είχε πάει πολύ κάτω, δεν φαίνονταν από πάνω. Είχε πάει κοντά στη θάλασσα, δεν είχε πάει στη θάλασσα, αλλά είχε πάει κάτω στο ποταμό. Μάλιστα. Κυρία Ειρήνη. Μετά το ΕΚΑΠ, ορίστε. Θέλω να μου πείτε, η ζωή στο νησί εκεί, πώς είναι που είστε μόνοι σας? Δύσκολη είναι, αλλά έχουμε συνηθίσει. Η πολιτεία σας φροντίζει καθόλου? Α, γιατί γελάτε, γιατί γελάτε? Τι να πω. Θέλω να μου πείτε. Τάζω, αλλά δεν βλέπουμε τίποτα. Φάρμακα, γιατρούς, τι γίνεται με αυτά? Τίποτα, τέτοια, τίποτα. Πώς, αν χρειάζεστε κάτι, πού πάτε, τι κάνετε? Εκεί στην Κέντρο, εκεί στην Αμοργό. Εάν οι καιρικές συνθήκες δεν το επιτρέπουν, τι κάνετε? Τίποτα, περιμένουμε. Κατάλαβα. Με φαγητό, πέρι, τρόφιμα... Πριν δύο χρόνια είχα σπάσει το χέρι μου και περίμενα 15 μέρες για να πάω σε γιατρό. δεν έχουμε δικό μας μέσο και έτσι περιμένα από... Να κάνω και μπονάτσα βέβαια. Με προμήθειες, με τρόφιμα... Έχουμε ένα κακί που έρχεται από την Αμοργό. Έχει ένα κακί που έρχεται από την Αμοργό και δηλαδή είναι του κράτους αυτό το κακί από παλιά, από τον πατέρα μου εδώ. Και όποτε θέλουμε μας φέρνει, ό,τι θέλουμε. Κατάλαβα. Μετά από όλες αυτές τις δυσκολίες, αισθάνεστε ότι θα θέλετε να φύγετε από εκεί ή σας αρέσει? Δεν θέλω να φύγω, μου αρέσει εδώ πέρα. Δεν θέλω να φύγω. Σας αρέσει. Ο γιος σας είναι κοντά σας, θα μπορούσαμε να του μιλήσουμε? Ναι, εδώ είναι. Κυρία Ειρήνη, σας ευχαριστούμε πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ πολύ. Χάρηκα πάρα πολύ που σας άκουσα. Καλή δύναμη, καλό κουράγιο. Να είστε καλά. Ευχαριστώ, να είστε καλά. Καληνύχτα. Γεια σας. Γεια σας. Είσαι ο Γιώργος? Ναι. Καλησπέρα, είναι. Γιώργο. Καλησπέρα σας. Πες μου λίγο, πώς είναι για ένα νέο άνθρωπο η ζωή σε ένα νησί που στην ουσία είσαι μόνος με τη μητέρα σου? Έχει τις δυσκολίες του, έχει τις καλές στιγμές. Τι προβλήματα θα αντιμετωπίζεις εσύ σαν νέος άνθρωπος? Πολλές, είμαι πολύ καιρό μακριά από την οικογένειά μου. Η οικογένειά σου... Δεν είναι όλα εύκολα εδώ πέρα να τα κάνεις όλα μόνος σου. Έχει τις δυσκολίες του μέρους. Η οικογένειά σου δεν είναι εκεί, εσύ... αποφάσισες να μείνεις εκεί λόγω της μητέρας σου ή απλά επειδή εσύ το θέλεις? Είχα αποφασίσει από πολύ πριν παντρευτώ να είμαι εδώ. Τι θα ήθελες να ζητήσεις από την πολιτεία, κάτι που σε ενδιαφέρει περισσότερο? Ένα σκάφος. Ένα σκάφος για να πηγαίνω έρχεστε, Ναι. Γιώργο μου, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εμείς ευχαριστούμε. Να είστε καλά και να έχετε δύναμη και κουράγιο. Ευχαριστούμε. Γεια σας. Καληνύχτα. Λοιπόν, κύριε καθηγητά, δύο άνθρωποι σε ένα νησί... Μόνοι τους παλεύουν. Σας αξίζουν συγχαρητήρια πάντως. Γιατί κρατάνε και το ελληνικό άρωμα εκεί κάτω. Πραγματικά. Τι να πω. Κρατούν ψηλά την ελληνική σημαία με όποιο κόστος βέβαια. Πάμε τώρα στα δικά μας. Θα ξεκινήσω με το θέμα που απασχολεί όλους μας μετά τους σεισμούς στο Ιράν-Ιράκ. Πιστεύετε ότι είναι κάτι που απασχολεί και την σεισμικότητα με τη χώρα μας, δηλαδή αφορά
επηρεάζει ο συγκεκριμένος φωνικός σεισμός στο Ιράν? Είναι ένα κλασικό ερώτημα το οποίο δέχομαι πάντα μετά από κάθε μεγάλο σεισμό. Και είναι εύλογη η ανησυχία του κόσμου. Κοιτάξτε πώς έχει σήμερα η επιστήμη. Γενικά λέμε ότι κάθε σεισμός κάτω από τα 7,5 ρίχτερ δεν μπορεί να επηρεάσει σε αποστάσεις κοντινότερες των κάποιων εκατοντάδων χιλιόμετρων. Ναι. Από την άλλη μεριά, πάλι ο σεισμός συγκεκριμένος έχει σε μια περιοχή εντελώς διαφορετικού καθεστώτος, λέμε σεισμοτεχνικού. Ξέρουμε ότι η Ελλάδα καθορίζεται από κάποιες ζώνες σεισμικότητας, η Αφρική βυθίζεται κάτω από την Ευρώπη, δημιουργούνται κάποια τόξα συμπίεση εκεί πέρα. Καμία σχέση δεν έχει με το σεισμό που έγινε στο Ιράν. Όπως επίσης δεν έχει σχέση και με το ρήγμα της Βορειοανατολίας που λέμε, αυτό το ρήγμα το περίφημο το οποίο φτάνει από τις Κωνσταντινούπολη και φτάνει μέχρι το Βόρειο Αιγαίο. Γιατί αν είχε σχέση με αυτό το ρήγμα, θα μπορούσε να πει κανείς ότι ναι, θα μπορούσαμε να είχαμε κάποια επίδραση στον ελλαδικό χώρο. Κάτι το οποίο έχει παρατηρηθεί πάρα πολλές φορές σε σεισμούς που γίνονται πάνω σε αυτό το μεγάλο ρήγμα. Εκείνο το οποίο βέβαια μένα κάπως με εκπλήσει, εν αντιδιαστολή τώρα με ό,τι βλέπουμε στην Ελλάδα, είναι ότι επειδή έχω πάει πολλές φορές εγώ στα μέρη αυτά, όχι στο Ιράν, όχι στο Ιράκ. Στο Ιράκ θα είχα πάει, θα ήμουν τώρα με πορτοκαλί φόρμα. Λογικό. Επειδή έχουμε κάποια ερευνητικά προγράμματα και μάλιστα και τώρα σύντομα ξεκινάμε και ένα μεγάλο ερευνητικό έργο νότια του Ζάγκρους, εκεί πάλι στο Ιράν. Η κατάσταση των σπιτιών εκεί είναι αθλία. Είναι από λάσπη και πλήρθες. Και όταν άκουσα στην αρχή που λέγανε θα είναι 50 νεκροί, 60, λέω αποκλείται θα είναι παραπάνω. Αλλά και πάλι ένας αριθμός θυμάτων κάτω από το 1000 είναι εντυπωσιακά μικρός για μια τέτοια περιοχή, για ένα τέτοιο μεγάλο σεισμό και ένα τέτοιο εστιακό βάθος. Στην Ελλάδα το λέω αυτό. Αν γινόταν τέτοιο σεισμό σε αντίστοιχη κατοικημένη περιοχή στον ελλαδικό χώρο, δεν θα είχε μείνει τίποτα. Θα είχαμε πολλαπλάσια θύματα. Μάλιστα. Πετε μου τώρα, τι συμβαίνει με τα ρήγματα, τα 5 ρήγματα μεταξύ Αμοργού και Σαντορίνης. Θα πρέπει να ανησυχούμε? Κάθε ανακοίνωση και κάθε ανακάλυψη σε εισαγωγικά που γίνεται στον ελλαδικό χώρο σχετικά με ρήγματα, καταλαβαίνετε ότι πάντα αγγίζει τα top τη δημοσιότητα. Για ευνόητους λόγους. Λοιπόν, μια ερευνητική ομάδα που έγινε από την κυρία Νομικού, καθηγήτρια στο Πανεπιστήμιο Αθηνών, τον Δημήτρη Παπα-Νικολάου, τον είδαμε και απόψε που σχολίασε το των πλημμύρων, και μια ομάδα Γερμανών επιστημόνων, με τη βοήθεια βαθυσκαφών, βρήκαν, εντόπισαν, μάλλον χαρτογράφησαν με ακρίβεια, 5 μεγάλες εξωγενείς ζώνες κοντά στην Αμοργό και στη Σαντορίνη. Το χαρακτηριστικό είναι ότι αυτά τα ρήγματα, ένα από αυτά τα ρήγματα, το ρήγμα της Αμοργού το μεγαλύτερο, προκάλεσε το 1956 ένα σεισμό 6,6 ρίχτερ, και ο οποίος αυτός ο σεισμός θα γινόταν σήμερα, θα είχαμε χιλιάδες νεκρούς. Για ποιο λόγο? Διότι το ρήγμα αυτό δημιούργησε ένα τσουνάμι, ακούστε το, 30 μέτρα. Στην Αμοργό είχαμε τσουνάμι 30 μέτρα. Στην Αστυπάλαια είχαμε 10 μέτρα τσουνάμι. Από τον ίδιο σεισμό. Καταλαβαίνετε λοιπόν σήμερα με τις ακτές μας που είναι γεμάτες τουρίστες. Από κόσμο, έτσι, ναι, βέβαια, λογικό. Καταλαβαίνετε τι θα γινόταν. Και τα λέω αυτά επειδή τυχαίνει να είμαι και διευθυντής του Ελληνικού Κέντρου Τσουνάμι, προδρόμων ενημερώσεων για τσουνάμι, και καμιά φορά μας λένε κάποιοι στην Ελλάδα δεν κάνει ποτέ τσουνάμι. Είδατε ένα παράδειγμα το 1956. Εδώ και λίγους μήνες, το σεισμό της στη Λέσβο. Ναι. Είχαμε πάλι ένα τσουνάμι. Γύρω στο ένα μέτρο, γιατί τυχαίνει να έχουμε εκεί πέρα κάμερες και να παρακολουθούμε τη στάση του νερού. Μα ένα μέτρο, ξέρετε τι σημαίνει τσουνάμι? Σημαίνει ότι δεν είναι ένα χυματισμό σε ένα μέτρο. Το τσουνάμι είναι μια μάζα νερού, αν τα λέμε ένα μέτρο, ενός μέτρου, το οποίο κινείται όλο με μια ταχύτητα. Δηλαδή, σαν σας τυπάει ένα όγκο νερού. Και το νερό είναι, όπως ξέρετε, ασυμπίεστο. Δεν συμπιέζει, σαν σας τυπάει μια πέτρα. Άρα λοιπόν και ένα μικρό παιδάκι το οποίο εκεί θα κολυμπάει, στην άκρη, τυχαίνει να κολυμπάει. Και μισό μέτρο τσουνάμι να φτάσει, θα του κάνει ζημιά. Γι' αυτό λέμε πάντα. Όταν έχουμε σεισμό, πάντα φύγετε από την παραλία. Πηγαίνετε προς τα πάνω. Και μετά από λίγο καιρό πάλι επανέλθετε κάτω. Κύριε καθηγητά, εδώ στη χώρα μας. Με συγχωρείτε. Ναι, βέβαια. Να πω και κάτι άλλο. Δεν ολοκλήρωσα το θέμα με τα ρήγματα. Ευτυχώς όμως αυτό το ρήγμα δραστηριοποιείται κάθε κάποιες εκατοντάδες χρόνια. Άρα έχουμε ησυχάσει. Δεν υπάρχει τρόπος, λόγος να ανησυχούμε. Ναι. Από την άλλη μεριά, τα άλλα τα ρήγματα είναι κάπως μικρότερα. Και επίσης πρέπει να καταλάβουμε ότι σε αυτή τη χώρα, η χώρα αυτή είναι όπως ο Μπακλαβάς, είναι γεμάτη ρήγματα. Αν πάρω εγώ ένα βαθυσκάφος από τη στιγμή και τα κάτσω και κάνω αντίστοιχες μετρήσεις στη πόλη του Αιγαίου, και στη Αντικήθρα κάτω, στο Ιόνιο, θα βρω αντίστοιχες εξωγενείς ζώνες. Και μας σώζει το γεγονός στην Ελλάδα ότι
Οι μεγάλες τεκτονικές πιέσεις που δεχόμαστε, γιατί στην ουσία εμείς στην Ελλάδα γιατί γίνονται. Γίνονται γιατί πιέζεται η Αιγαία πλάκα από την Αφρική νότια, από την Ευρώπη βόρεια και κάποια στιγμή σπάει. Ευτυχώς αυτή η ενέργεια, η ελαστική ενέργεια, απελευθερώνεται κυρίως στα ρήγματα αυτά που είναι στη θάλασσα. Έτσι λοιπόν οι πιο πολλοί στιγμοί είναι υποθαλάσσιοι και έχουν τις λιγότερες επιπτώσεις στον υπόλοιπο ελλαδικό χώρο. Μάλιστα. Εδώ βλέπουμε κάποια δημοσιεύματα από τον μεγάλο σεισμό τότε του 1956. Θέλω να ρωτήσω τώρα, οι σεισμοί προβλέπονται? Εδώ είναι μια πολύ μεγάλη ιστορία, την οποία την έχω στο πετσί μου. Γιατί εγώ έχω ζήσει στην Ιαπωνία 4 χρόνια, 1 χρόνο στην Κίνα, έχω ασχοληθεί με τα θέματα των προδρόμων. Μετά είχα την τύχη και την τιμή να συνεργαστώ με τον καθηγητή Βαρότσο και την ομάδα του. Λοιπόν, ακούστε κάτι, η δικιά μου άποψη είναι ότι κάθε σεισμός μεγαλύτερος των 6 Ρίχτερ αφήνει πάντα τα αποτυπώματά του. Συνολικά στην επιστήμη της σεισμολογίας έχουμε αναγνωρίσει 255 περίπου πρόδρομα φαινόμενα. Από το συμπεριφορά των 255. Ζώων μέχρι τη μεταβολή της στάθμης στα πηγάδια, μέχρι την στάθμη της θάλασσας, άρα μέχρι ήχους, με διάφορα θέματα. Από ένα παράδειγμα, ότι πριν από το σεισμό που έγινε στο Αίγιο, του μεγάλου σεισμού του Αιγαίου, είχε γεμίσει η Εθνική Οδός Αθηνών Πατρών Κορίνθου στο ύψος του Αιγαίου πριν το σεισμό, περίπου 5 ώρες πριν το σεισμό, με αρουραίους. Πριν το σεισμό της Αθήνας το 91 είχαμε φαινόμενα που είχαν βγει κατσαρίδες έξω. Έχουμε πολλά διαπεριστατικά. Δηλαδή τα ζώα, με άλλα λόγια, αντιλαμβάνονται. Έχουν το ένστικτο. Άρα λοιπόν, αντιλαμβάνονται κάποια φυσικά φαινόμενα, κάποιες παραμέτρους. Μα αυτό ή τι είναι? Είναι αυτό δόνηση, μικροδόνηση που την πιάνουμε? Είναι κάποιο αέριο, κάποιο ηλεκτρομαγνητικό πεδίο? Άρα λοιπόν υπάρχουν κάποια σήματα πριν τον σεισμό. Αυτά τα πράγματα προσπαθούν οι επιστήμονες να τα συγκεντρώσουν και να. Και η δικιά μου άποψη είναι σήμερα ότι δύο τεχνικές αποδίδουν πάρα πολύ. Η τεχνική κυρίως των σημάτων βαν. Και δυστυχώς αυτή η τεχνική στην Ελλάδα πολεμήθηκε. Και πολεμήθηκε με έναν τρόπο όχι ευγενή, θα έλεγα. Είναι από κάτι χειρότερο. Αλλά ευτυχώς αυτή τη στιγμή αυτή η ομάδα δουλεύει στο εξωτερικό. Ήδη έχει δείχτε στο Περού, στο Μέξικο, στην Ιαπωνία. Και μάλιστα δεν θα ξεχάσω ποτέ, εδώ και περίπου 25 χρόνια, τότε ακόμα ένα νέος καθηγητής στο Πανεπιστήμιο του Τόκιο, και θυμάμαι τότε είχε πρωτοβγεί το ΒΑΝ, τότε είχε πρωτοβγεί μετά από το σεισμό της Αθήνας. Τότε ο έμιστος, ο Κέσσαρο Λεξόπουλος, ο ακαδημαϊκός, με τον Κωνσταντονομικό και τον καθηγητή Βαρότσο, είχαν φτιάξει την πρώτη συσκευή. Και τότε θυμάμαι οι Ιαπωνέζοι είχαν πάρει τα πρώτα πρωτότυπα και τα μελετάγανε. Εγώ ήμουν στο Πανεπιστήμιο του Τόκιο, στο Ινστιτούτο Σεισμών, και θυμάμαι είχαν φέρει αυτό το μοντέλο και το κοιτάγανε. Και από την άλλη μεριά κοίταγαν τις ελληνικές εφημερίδες, γιατί τότε δεν είχαμε ίντερνετ για να παίρνουμε και να κοιτάμε τις ειδήσεις. Οπότε μετά από μια εβδομάδα και έβλεπα τη λάσπη και τον πόλεμο που κάνανε σε αυτή την ομάδα. Αντί να τη στείλουν το χέρι και να πούνε, ρε παιδιά, τι γίνεται εδώ πέρα, βοηθήσουμε λίγο. Γιατί η δικιά μου άποψη, ξέρετε ποια είναι, ότι ακόμα και 1% σεισμούς να προβλέψεις και μια ζωή ανθρώπινη να σώσεις είναι κάτι. Μεγάλη υπόθεση. Και μια απάντηση και τίποτα άλλο θα πω είναι ότι εδώ και λίγες μέρες ήρθε ο διάσημος καθηγητής ο Σέγια Ουιέντα. Έχει πάρει αντίστοιχο βραβείο Νόμπελ στην σεισμολογία αυτός. Είναι ο μοναδικός στην ζωή άνθρωπος που είχαν θεμελιώσει ό,τι η θεωρία των ιθροσφαιρικών πλακών. Το οποίο είχα την τιμή να το έχω και καθηγητή αυτόν. Και ανακοίνωσε εδώ μαζί με τον καθηγητή Βαρότσο ότι τα δίχτυα βάνω στο Μέξικο είχαν εντοπίσει αρκετό καιρό πριν, μέρες πριν, με σήματα ότι θα γίνονταν σεισμός στο Μέξικο. Εδώ βλέπουμε πλάνα από τη βράβευση του κυρίου Βαρότσου, από τον πρόεδρο της Δημοκρατίας, τον κύριο Παυλόπουλο. Κύριε καθηγητά, θέλω με πολύ λίγα λόγια να πείτε, γιατί κάποιοι τηλεθεατές μου να μην ξέρουν τι είναι το ΒΑΝ, και επίσης θα ήθελα να μου πείτε και να μας πείτε μάλλον και κάτι που ακούσαμε για ραδόνιο, τι ακριβώς γίνεται και τι σημαίνει αυτό. Ακούστε, τι είναι το ΒΑΝ. Δύο πετρώματα, καμιά φορά όλοι από εσάς έχετε τον αναπτήρα που ανάβετε το τσιγάρο, έτσι δεν είναι? Βλέπετε ότι όταν πιέσετε τον αναπτήρα πετάγεται μια σπινθή, ένας πιθυρισμός. Γιατί? Διότι τρίβονται δύο πετρώματα. Τρίβεται το πέτρωμα που είναι σε μια μεριά που είναι και σαν ρόδα που γυρνάει, με ένα άλλο σαν χαλαζιακό πέτρωμα. Αυτό είναι μια κένωση. Φανταστείτε λοιπόν στη γη. Έχουμε δύο πετρώματα που είναι πάνω σε ένα ρήγμα, τα οποία σιγά σιγά αυτά συμπιέζονται, γιατί υπάρχουν οι λεγόμενες τεκτονικές στάσεις. Κάποια στιγμή αυτά θα σπάσουν. Που το σπάσουν όμως αυτά, εκπέμπουν κάποιο σήμα.
το οποίο είναι ηλεκτρομαγνητικό σήμα ή ηλεκτρικό σήμα. Έχοντας λοιπόν βάλει μέσα στη γη εμείς ηλεκτρόδια, σε μεγάλες αποστάσεις, μπορούμε να γράψουμε αυτό το σήμα, πρώτο σπάσει το πέτρωμα. Αυτή λοιπόν είναι η αρχή λειτουργίας της συσκευής VAN. Μάλιστα. Η οποία είναι αποδεδειγμένη και εργαστηριακά και θεωρητικά. Απλώς υπάρχουν πολλά προβλήματα στην εφαρμογή της, διότι απαιτείται να έχεις ένα πολύ πυκνό δίκτυο. Λογικό. Δεν μπορεί να έχεις τώρα 5 σταθμούς VAN και να έχεις απέτηση να γράψεις το σήμα ο οποίος θα γίνει στην Κινάρο, π.χ. ας πούμε, έτσι δεν είναι. Ναι. Απ' την άλλη, αυτή η τεχνική πρέπει να έχει την αποδοχή και της πολιτείας και των άλλων επιστημόνων. Αλλά ξέρετε κάτι, κανείς πολιτικός, μα κανείς, δεν θέλει να ξέρει πότε θα γίνει σεισμός. Και αυτό γιατί, γιατί είναι μια καυτή πατάτα στα χέρια του. Έτσι. Και γιατί είναι μια καυτή πατάτα στα χέρια του. Γιατί, δεν είναι έτοιμος ο αντισεισμικός μηχανισμός. Είναι όλα διαλυμένα. Δεν υπάρχει, δεν υπάρχουν υποδομές. Δεν υπάρχει ο φορέας αυτός ο οποίος μετά το σεισμό θα πάει να λάβει κάποια, θα λάβει κάποια μέτρα πριν μετά το σεισμό. Το ίδιο δεν γίνεται και με τις πλημμύρες. Ένα τέτοιο παράδειγμα το έχω νιώσει πολλές φορές εγώ το αντιμετωπίσει. Όταν λέω σε κάποιους δημάρχους, σε κάποιους ηθήνοντες εκεί πέρα, λέω να βάλουμε εδώ πέρα κάποιες συστοιχίες γιατί το συγκεκριμένο ρήγμα κάτι πάει να δείξει. Να κοιτάξουμε να το πιάσουμε. Και μου λέει, όχι, δεν θέλω, γιατί άμα είναι να δείξει κάτι, τι θα κάνω εγώ. Κλασικό ερώτημα. Δεν τώρα, υπάρχει πρόληψη. Ακριβώς. Για το ραδόνιο, πέστε μας. Θα σας πω το ραδόνιο τώρα. Λοιπόν, για το ραδόνιο, τι γίνεται. Έχει βρεθεί ότι πριν από, από ένα σεισμό, τα πετρώματα, όπως ξέρουμε, μικρορυγματώνονται. Μέσα λοιπόν από αυτά τα πετρώματα περνάει ένα αέριο, το ραδιενεργό ραδόνιο, όπως λέμε. Το ραδόνιο συνήθως μαζεύεται στα υπόγεια των σπιτιών. Γι' αυτό λέμε πάντα να αερίζουν τα υπόγεια, γιατί ξέρετε είναι ο υπαρθμόν ένας κίνδυνος για καρκίνο του πνεύμονα και μετά το τσιγάρο. Μάλιστα. Αυτό στην Ελλάδα το ξέρουμε βέβαια. Στην Ιαπωνία υπάρχουν ειδικά συνεργεία που μετράνε το ραδόνιο συνέχεια στα σπίτια. Αυτό λοιπόν το ραδόνιο πριν από σεισμούς έχει παρατηρηθεί ότι αυξάνει η συγκέντρωσή του. Και σε πολλές περιοχές του κόσμου. Φέραμε λοιπόν εμείς εδώ πέρα, επειδή τυχαίνει να συνεργαζόμαστε και με τη Ρωσική Ακαδημία Επιστημών στο Γεωδυναμικό, και έχουμε φέρει 6 συσκευές τέτοιες ραδονίου, είναι πανάκριβες συσκευές. Έχουμε βάλει στην Πύλο, στη Ζάκυνθο, στην Κεφαλονιά. Τώρα θα επεκταθούμε και σε άλλες μεριές. Και μάλιστα και με χορηγία τώρα του ομίλου Βαρδινογιάννη, της Motor Oil, βάζουμε άλλους 2 συστοιχίες στο Ανατολικό Κορινθιακό. Τα πρώτα μας αποτελέσματα είναι άκρως εντυπωσιακά. Μάλιστα, όποιος σεισμός έχει γίνει τους τελευταίους 6 μήνες στην περιοχή της νοτιοδυτικής Πελοποννήσου, τον έχουν πιάσει με τέτοιες διαταράξεις που βλέπουν στο ραδόνιο. Βέβαια, δεν λέω ότι αυτό είναι πανάκια. Δεν λέω ότι μπορώ να σας πω ότι αύριο θα κάνει σεισμό τόσο μέγεθος και θα γίνει εκεί. Yeah. Απλώς είναι και αυτό ένα πρόδρομο φαινόμενο. Και το όνειρό μου είναι στο γεωδυναμικό εδώ, το οποίο τώρα έχω την τύχη να είμαι διευθυντής, να φτιάξουμε ένα κέντρο προδρόμων φαινομένων και το οποίο το υλοποιούμε σχετικά, όπου θα μαζεύουμε όλες τις παρατηρήσεις. Συγκεκριμένα τώρα με έναν ακόμα και συμπεριφορές ζώων. Αναβάζουμε τώρα μία πλατφόρμα σε συνεργασία με τον κύριο Δέδε, ένα φυσικό από τη, από τη Θήβα, όπου εκεί πέρα θα μαζεύουμε από όλη την Ελλάδα παρατηρήσεις ζώων. Πώς συμπεριφέρονται τα ζώα. Θα μαζεύουμε παρατηρήσεις για τη στάση του νερού στα πηγάδια. Οπότε αν βλέπουμε ότι η θάλασσα έχει κάποιο μυστικό. Όλα αυτά τα εικόνα θα πηγαίνουν μέσα σε έναν υποκεντρικό υπολογιστή και από εκεί πέρα με κάποιο σύστημα θα κοιτάξουμε να εκτιμήσουμε την επικινδυνότητα κάποιες περιοχές. Και αν δούμε ότι κάποια περιοχή έχει μεγάλη επικινδυνότητα, τότε θα πηγαίνουμε με τα φορητά μας δίχτυα και θα τη ζώνουμε. Αυτή είναι όλη μου φιλοσοφία για το θέμα της πρόγνωσης. Τέλεια. Κύριε Τσελέντη, κάτι ακόμα να ρωτήσω. Έχετε αναλάβει μια πρωτοβουλία όσον αφορά δημόσια κτίρια, σχολεία. Θέλετε να μας πείτε λίγο κάτι για αυτό, και για αυτό που θεωρώ ότι είναι πάρα πάρα πολύ σημαντική η πρωτοβουλία σας και κάτι πάρα πολύ καλό πάει να γίνει. Και για την οποία έχω δεχθεί πολλή επίθεση. Για κάθε καλό δεχόμαστε. Και είναι μια θλιβερή ιστορία. Άσχημες παρατηρήσεις. Ακούμε τώρα τα τελευταία 25 χρόνια ότι έχει ξεκινήσει ο έλεγχος των δημοσίων κτιρίων και των σχολείων. Μέχρι πριν λίγους μήνες ούτε το 20% δεν είχε ελεγχθεί και μάλιστα δεν είχε ελεγχθεί ούτε με οπτικό έλεγχο. Σας θυμίζω ότι στην Ελλάδα, στους πιο μεγάλους σεισμούς που πήγαιναν τον τελευταίο καιρό, είχαμε καταρρέψει σχολείων και ζημίες πολλές σε σχολεία. Είμαστε τυχεροί, διότι οι σεισμοί γινόταν σε ώρες που δεν είχαμε μαθήματα, ήταν μαθητές για να μην συντάξει. Αλλιώς θα θρυνούσαμε πραγματικά θύματα. Και εγώ τότε είχα θέσει το ερώτημα και λέω, καλά, τόσο δύσκολο είναι εκεί που κάθε δήμαρχος δίνει και τόσα λεφτά και τα πανηγύρια και τα αρνιά που ψένει για τα. Που φέρνει τους τραγουδιάρες εκεί πέρα και τραγουδάνε, να πει ότι θα βγάλω και αυτό το κοντήλι, θα απασχολήσω 5 μηχανικούς του Δήμου μου, δεν λέω πολλές, 5 μέρες το μήνα, και να πιάσω σχολείο, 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 να δω πού είναι το πρόβλημα.
Και αν περιμένω την κεντρική πολιτική εξουσία που έχει ασχοληθεί και με τα σχολεία και, με όλα τα άλλα θέματα, και εντάξω σε τοπικό επίπεδο να λύσει το θέμα. Κάτι το οποίο είδαμε τώρα εδώ με τις πλημμύρες. Αυτό δεν έγινε. Πήρα λοιπόν την πρωτοβουλία, σαν Γεωδυναμικό Ινστιτούτο, που τυχαίνει να έχουμε μαζί μας πάρα πολλούς επιστήμονες, να αρχίσω σε συνεργασία με δήμους και με δημάρχους που έχουν βίκο αότα, γιατί είναι και κάποιοι που έχουν πέτσει ματιά, να πιάσουμε συνοικία-συνοικία, τα σχολεία κάθε δήμου να τα κοιτάξουμε. Αυτό είναι πάρα σε πολύ πρώτη σημαντικό. Φάση θα πιάσουμε το κάθε σχολείο με οπτικό έλεγχο. Μετά οι έμπειροι μηχανικοί μας θα δουν, μαζί με τους μηχανικούς δήμους, θα δουν ότι αυτό μπορεί να έχει κάποιο πρόβλημα. Εκεί λοιπόν θα πάμε, θα προκαλέσουμε τεχνητούς σεισμούς στον υπολογιστή, το σχολείο αυτό. Α, θα δονήσουμε αυτό, το κτίριο στον υπολογιστή και θα δούμε, δεν έχω δυστυχώς να δείξω το βίντεο, σε επίπεδο κολόνας πλέον. Βλέπουμε σε επίπεδο κολόνας που μπορεί να στοχίσει στο σχολείο και τα λέμε ότι εδώ πέρα αυτή η κολόνα έχει πρόβλημα και θες να τη φτιάξεις. Τι υπέροχο. Και παράλληλα έχουμε φέρει και ένα πολύ μεγάλο φορτηγό, εξαξονικό, το οποίο λέγεται VibroSize αυτό, το οποίο, με το οποίο δονούμε, προγραμματίζουμε ένα σημείο, δονούμε το έδαφος κοντά στο σχολείο και βάζοντας ειδικούς αισθητήρες πάνω στο σχολείο, μπορούμε να δούμε τη συμπεριφορά του. Αυτό το πράγμα μέχρι στιγμής το κάνουμε στο Λουτράκι. Όπου ο Δήμος Λουτρακίου το πραγματικά. Κάνει, δηλαδή, αυτό. Ο Δήμος Λουτρακίου σημεία πραγματικά μας έχει αγκαλιάσει την προσπάθεια. Το ξεκινάμε τώρα και στο Μοσχάτο. Και περιμένουμε να πάμε και σε άλλες περιοχές. Καλή επιτυχία. Εύχομαι να είναι. Πιστεύω να αποχωρήσει και να πω και κάτι άλλο. Αυτό γίνεται εντελώς χωρίς καμία χρηματοδότηση. Γίνεται εθελοντικά από επιστήμονες του Γεωδυναμικού Ινστιτούτου. Και χρησιμοποιούμε πάντα τους μηχανικούς του Δήμου. Κύριε καθηγητά, θα ήθελα να μείνετε μαζί μας, γιατί μας ενδιαφέρει πάρα πολύ η άποψή σας. Θα ήθελα να σχολιάσουμε και την επιπλέον επικαιρότητα και οτιδήποτε ακόμη θα έχουμε στο επόμενο μέρος της εκπομπής. Θα ήθελα βέβαια να πω ότι αναβάλλεται η συζήτηση στη Βουλή για το κοινωνικό μέρισμα λόγω των γεγονότων στη Δυτική Αττική. Θα είμαστε εμείς μαζί σε πάρα πολύ λίγο, γιατί ακολουθεί ένα διαφημιστικό διάλειμμα. Εδώ είμαστε και πάλι, φίλες και φίλοι, και έχουμε στην παρέα μας, πέρα από τον καθηγητή του Γεωδυναμικού Ινστιτούτου Αθηνών, τον κύριο Άκη Τσελέντη, έχουμε και τον Γενικό Γραμματέα της Ομοσπονδίας Συνταξιούχων ΙΚΑ και Επικουρικών Ταμείων φυσικά, τον κύριο Ραλάκη Μανώλη. Καλησπέρα σας, κύριε Μανώλη. Καλησπέρα σας, κύριε Ραλάκη. Καλησπέρα, κύριε καθηγητά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε μαζί μας απόψε. Υποχρέωσή μας να μιλάμε για τα προβλήματα των συντακτήρων. Ακριβώς, γιατί πέρα από τις καταστροφές της καταιγίδας έχουμε πολλά άλλα θέματα, πολλά και βασικά. Το πρώτο που ήθελα να σας ρωτήσω, για το οποίο αγωνιούν χιλιάδες συνταξιούχοι, είναι τι θα γίνει με αυτές τις περίφημες επιστροφές λόγω παράνομων παρακρατήσεων. Ακριβώς. Που όλοι το ξέρουμε πάρα πολύ καλά και θα ήθελα να μας πείτε τι ενημέρωση έχετε εσείς γι' αυτό. Αυτή είναι μια μεγάλη ιστορία. Την ανακαινήσαμε ακόμα από την κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας ΠΑΣΟΚ, βάζοντας το ζήτημα στον κύριο Σαμαρά, ότι υπάρχει αυτό το ζήτημα, δηλαδή από το 2015. Ο κύριος Σαμαράς είχε υποσχεθεί ότι θα το δει το ζήτημα, θα το προωθήσει, θα προσπαθήσει. Δηλαδή, ποιο είναι το ζήτημα τώρα, ποιο είναι το πρόβλημα? Ότι οι κρατήσεις για την υγεία είτε 4% είτε 6%, όπως έκανε η τελευταία κυβέρνηση, κρατιότανε στις πρώτες συντάξεις που βγήκανε με την απόφαση των ταμείων. Μάλιστα. Δηλαδή, εγώ έπαιρνα, ας πούμε, 2.000, δεν έπαιρνα, αλλά λέω 2.000, ναι. Οι κρατήσεις μέχρι το 2016 μου κρατούνταν πάνω στις 2.000. Μάλιστα. Αλλά εγώ έπαιρνα ένα χιλιάρικο. Καταλάβατε δηλαδή ποια είναι η διαφορά. Κατάλαβα. Αυτό. Και βέβαια κάτι το οποίο είναι παράνομο. Βεβαίως είναι παράνομο. Βγήκε απόφαση. Και παράτυπο. Όχι μόνο παράνομο, είναι και παράτυπο. Αυτά τα λεφτά έπρεπε να γυρίσουν πίσω, γιατί είναι δολίως παρακρατηθέντα, ας πούμε, για να το πούμε έτσι. Ορισμένοι καλοθελητές και που θέλουν να προωθήσουν μεγάλα δικηγορικά γραφεία συστήσανε στους συνταξιούχους να πάνε στα δικαστήρια να το διεκδικήσουν. Αυτό εμείς το απορρίψαμε από την πρώτη στιγμή. Mm-hmm.
Το βάλαμε στις κυβερνήσεις και στην τελευταία κυβέρνηση και στον κύριο Κατρούγκαλο και στον κύριο Τσίπρα που συναντηθήκαμε στις 20 του Φλεβάρη και δόθηκε η απάντηση ότι θα δοθεί μέσα από τον 43-87 του 16 του νόμου περί του ασφαλιστικού. Αυτό διευθετήθηκε. Και περιμένουμε τώρα η κυβέρνηση να μας τα γυρίσει πίσω. Εδώ όμως η τραγωδία είναι ότι βγήκε ο κύριος Πρωθυπουργός προχθές, εχθές, να μιλήσει για αυτές τις επιστροφές. Και να μιλήσει για αυτές τις επιστροφές σαν ανακούφιση των συνταξιούχων, λες και δεν όφιλε ποτέ να τις γυρίσει, να τις εντάξει μέσα σε ένα κοινωνικό μέρεσμα δήθεν, γενικά σε ένα πακέτο ανακούφιση των χαμηλοσυνταξιούχων και των ασθενέστερων οικονομικά τάξεων, όπως είπε, δηλαδή του φτωχοποιημένου από τα μνημόνια λαού. Αυτό εμείς δεν το αποδεχόμαστε να είναι έτσι η κατάσταση. Τα χρωστάει, ο ΕΟΠΗ πρέπει να τα καταβάλει αυτά τα λεφτά. Και για να πούμε και μια αλήθεια, είναι ότι ο κύριος Πρωθυπουργός βγήκε προχθές να μιλήσει στους συνταξιούχους όπως μιλάγανε οι κοκκισταδόροι όταν καταλάβανε την Αμερική. Δηλαδή να τους δώσει καθρεφτάκια και χάντρες προκειμένου να τους πάρουν το χρυσάφι. Εδώ μας έχουν ρημάξει τη ζωή, μας έχουν πάρει τις συντάξεις, μας έχουν κατεβάσει το αφορολόγητο, μας έχουν εξαφανίσει το ΕΚΑΣ και ό,τι άλλο γνωρίζει η οικογένεια του συνταξιούχου και του φτωχοποιημένου λαού και βγαίνει τώρα η κυβέρνηση να μας πει ότι θα σας δώσω το μέρισμα αυτό, όχι το μέρισμα, την επιστροφή αυτή, 240 ευρώ, την πρώτη κατηγορία, δηλαδή όσοι παίρνουν σήμερα 1.100 θα πάρουν γύρω στα 240 ευρώ, που αν το δούμε στην μονάδα της ημέρας είναι 66 λεπτά την ημέρα. Αυτή την ανακούφιση πανηγυρίζει η κυβέρνηση και ότι θα δώσει στους συνταξιούχους και στους άλλους και βέβαια για τις επόμενες κατηγορίες, γιατί υπάρχουν και μεγαλύτερες κατηγορίες επιστροφών, είναι 1 ευρώ με 1,20 την ημέρα. Αυτό πανηγυρίζουμε. Έλατε. Αυτό εμείς το απορρίπτουμε. Έλατε. Είναι κοροϊδία σκέτη. Το απορρίπτουμε. Δεν δεχόμαστε κάτι τέτοιο. Διεκδικούμε ό,τι μας έχουν αφαιρέσει. Διεκδικούμε ό,τι μας έχουν αρπάξει. 13η, 14η σύνταξη, τις συντάξεις μας. Διεκδικούμε την επανάσταση. Έλεγε στο success story θα τις δώσει πίσω. Πώς? Στο success story του κυρίου Τσίπρα. Θα αφήσουμε τώρα το θα έδινε πίσω τη συντάξη. Θα έχουμε ζήσει στο πετσί μας. Διεκδικούμε ακόμα την επανακεφαλαιοποίηση των ταμείων μας. Ένα Σωστά. σημαντικό βήμα. Σωστά. 66 δισεκατομμύρια ευρώ χρωστάει κράτος και μεγαλοεργοδοσία στα ταμεία μας αυτή τη στιγμή. Κράτος και εργοδοσία. 66 εκατομμύρια ευρώ. Κύριε, το 1950, μισό λεπτό και τελειώνω, από το 1950 μέχρι σήμερα χρωστάνε πάνω από 100 δισεκατομμύρια στα ταμεία μας. Σε όλα τα ταμεία. Και του κύριου Τσελέντη και στο δικό μας τα πάντα. Τα έχουν λαϊλατήσει. Με καταλάβατε, αυτά αν τα είχαμε. Τα οποία δουλέψατε εσείς. Αυτό βεβαίως, είναι το θέμα. Τα έχετε δουλέψει μέχρι την τελευταία δραχμή και μέχρι το τελευταίο λεπτό του ευρώ. Τα έχουμε δώσει. Δεν χρωστάμε σε κανέναν. Αυτό είναι. Αυτό. Και όχι το παραπονό μας. Αυτή είναι η βασική μας θέση. Και με αυτή διεκδικούμε την επαναφορά όλων όσων μας έχουν πάρει. Κύριε Ραλάκη, θα πάμε τώρα στη Λάρισα και τον τηλεοπτικό σταθμό TRT να δούμε τι ετοιμάζουν εκεί, τι κινητοποίησεις ετοιμάζουν οι συνταξιούχοι. Και μετά θα σχολιάσει και ο κύριος καθηγητής, αν θέλει να πει κάτι. Παρακαλώ το βίντεο. Κινητοποίηση συνταξιούχων το επόμενο διάστημα προαναγγέλλει ο πρόεδρος συνταξιούχων Λάρισας, Θανάσης Κουμαντζέλης, με αφορμή τον πρωταγωνιστικό ρόλο που έχουν στο κοινωνικό μέρισμα. Παίζουμε πρωταγωνιστικό ρόλο συνταξιούχοι και εργαζόμενοι και οι άνεργοι. Αφού πρώτα η κυβέρνηση και η προηγούμενη και αυτή εδώ πετσουκόψαν τους συνταξιούχους, χάσαμε από 3.000 άλλους 4.000 το μήνα και αφού με τον νόμο Κατρούγκαλου που θα έχει ισχύ από το 18 και το 19, αφού πετσουκόψουν από 18 πάλι τις συντάξεις κύριες και επικουρικές 18 μέχρι 25% και μέτρα που θα πάρουν για την υγεία, έρχονται τώρα εντελώς, θα το πω έτσι ξεκάθαρα, ξενδιάντροπα που λέγαμε στα χωριά μας και βγαίνει ο Πρωθυπουργός και ανακοινώνει ότι θα δώσει μέρισμα στους συνταξιούχους. Δηλαδή, αφού μας κλέψανε, ας πούμε, 5 καρβέλια, θα μας δώσουν
τα ψίχουλα που έμειναν από το τσιβάλι, που θα τεινάξουν το τσιβάλι, να δώσουν τα ψίχουλα στους συνταξιούχους και τους άνεργους. Πρόεδρε, τώρα πάτε για νέο κύκλο κινητοποιήσεων. Κάτω από αυτό στις συνθήκες, εμείς το μέρισμα, ό,τι πάρουν οι συνταξιούχοι, το θεωρούμε ότι είναι και επιτυχία των αγώνων μας. Μας υπολογίζουν. Γι' αυτό κάναμε τόσες κινητοποιήσεις τη χρονιά που πέρασε και προχθές στο Βόλο είπαν θεσσαλικές οργανώσεις όλων των νομών. Πήραμε απόφαση ότι θα κάνουν μια κινητοποίηση μέχρι τέλος Νοεμβρίου για την υγεία και στο πρώτο 15ήμερο του Δεκέμβρη έχουμε πανελλαδική κάθοδο στην Αθήνα όλοι οι συνταξιούχοι. Δηλαδή δεν σταματάμε, ό,τι παίρνουμε το παίρνουμε με αγώνες και ό,τι θα κερδίσουμε διεκδικούμε αυτά που μας κλέψανε, τα 50 δισεκατομμύρια περίπου που κλέψαμε μέχρι τώρα από τους συνταξιούχους, τα διεκδικούμε με αγώνες. Καλούμε όλους τους συνταξιούχους να συσπηρεθούν στα σωματεία, στις οργανώσεις, γιατί ο μόνος δρόμος που είναι, είναι μονόδρομος σχεδόν, είναι ο αγώνας. Μονόδρομος λοιπόν ο αγώνας. Βεβαίως, βεβαίως κύριε Ραλάκη, βεβαίως. Όντως ο συνάδελφος ο Θανάσης ο Κουματζέρης, ο πρόεδρος του Σωματείου Συνταξιούχων της Λάρισας, έβαλε το πρόγραμμα. Στην Αττική θα πραγματοποιήσουμε μεγάλη συγκέντρωση, φανατική συγκέντρωση συνταξιούχων με θέμα την υγεία και πορεία στο Υπουργείο Υγείας στις 23 του Νοέμβρη, 10 η ώρα το πρωί, στην Πλατεία Εθνικής Αντίστασης, εκεί που είναι το Δημαρχείο της Αθήνας. Η υγεία είναι ο πιο ευαίσθητος τομέας της κοινωνικής μας ζωής, τον οποίο έχουν εγκαταλείψει, έχουν διασύρει, έχουν ξεπουπουλιάσει, να το πούμε έτσι, όλες οι κυβερνήσεις. Όλες οι κυβερνήσεις. Δεν μπορεί καμία κυβέρνηση να βγάζει πλάνα για βελτίωση της υγείας, έχοντας όμως δύο αρνητικά στοιχεία στην πολιτική της. Δηλαδή, πρώτον, δεν μπορεί να φτιάξεις ομελέτα αν δεν σπάσεις αυγά. Δηλαδή, τι θέλω να πω. Δεν μπορείς να κάνεις δημόσιο τομέα υγείας ισχυρό, εάν δεν το χρηματοδοτήσεις επαρκώς. Αυτό είναι το ένα. Και το δεύτερο, εάν δεν προσλάβεις ιατρικό και νοσηλευτικό προσωπικό. Εάν δεν τα έχεις αυτά τα δύο, ό,τι και να κάνεις. Μα βλέπουμε όμως από τον προϋπολογισμό που θα κατατεθεί και έχει κατατεθεί, αφενός μεν να λαιλατούν τα ωράρια των γιατρών. Πώς θα πάω εγώ σε έναν γιατρό που θα έχει εξετάσει 30 ασθενείς και θα θέλει να πάει σπίτι του να ξεκουραστεί, να μου κάνει και εμένα μια γνωμάτευση, ας πούμε. Είναι αυτό το εξωφρενικό που έκαναν με τη διαρρύθμιση των ωραρίων και των ρεπών των γιατρών. Άλλο ζήτημα είναι ότι η υγεία δεν μπορεί να μείνει στο απειρόβλητο. Δεν μπορεί να μείνει στο απειρόβλητο. Και σήμερα ο κρατικός προϋπολογισμός έχει μειωμένα κονδύλια από τους πιο παροχών μειωμένους σε Ευρώπη, και στις δημόσιες επενδύσεις και παροχών προς την κοινωνική, γενικότερα στις κοινωνικές παροχές δηλαδή. Γι' αυτό εμείς στις 23 του Δεκέμβρη καλούμε τους συνταξιούχους όλης της Αττικής να αγκαλιάσουν αυτόν τον αγώνα, αγκαλιάζουν τον αγώνα για ζωή. Θα έχουμε δυνατότητες, όπως είπε και ο Θανάσης από τη Λάρισα, να κάνουμε την μεγάλη πανελλαδική συγκέντρωση στις 20 του, γύρω εκεί, στις 20-18, σε εκείνο το διάστημα. Ναι. Δεν έχει καθίσει ακόμα η ημερομηνία, δεν έχουμε καταλήξει, δηλαδή οι συνεργαζόμενοι συνταξιούχοι οργανώσεις σε όλη την Ελλάδα δεν έχουν καταλήξει την ημερομηνία. Ναι. Και εκεί θα μιλήσουμε και για την υγεία και για τις συντάξεις κτλ. Στις 23 θα μιλήσουμε για την υγεία. Κύριε καθηγητά. Λοιπόν, εγώ ξέρω μια παροιμία που λέγανε. Εκεί που, που είμαι σήμερα, εκεί που είσαι θάση. Ακριβώς. Δηλαδή, και το λέμε και στους νέους εργαζόμενους. Κάποια, εγώ δεν κάνω πολιτικό σχολείο. Θα μιλήσω ανθρώπινα και ως ακαδημαϊκός. Δεν είναι θέμα πολιτικού σχολείου, είναι καθαρά κοινωνικό το ζήτημα. Κάτι. Οι κοινωνίες οι οποίες δεν τιμούν τα γερατιά και τους ανθρώπους οι οποίοι έφτιαξαν για να τρώμε τώρα εμείς οι νεότεροι, δεν έχουν μέλλον. Πάρα πολύ σωστό. Θέλω να συμπληρώσω κάτι. Υπάρχει ο μύθος του Ενία, που όταν οι Ρωμαίοι μπήκανε μέσα και είπανε ποιον θα διαλέξεις να πάρεις μαζί σου από το σπίτι σου, θυμάστε τι είπα. Ποιον πήρε. Πήρε τον γέρο πατέρα του. Σήμερα τον γέρο πατέρα τον πετάνε στον Γεάδα. Τον πετάνε στον Γεάδα που από τη στιγμή μάλιστα που πάμε ένα βήμα παραπάνω την εκτίμησή μας ή μάλλον ανοίγουμε περισσότερο την κουβέντα. Σήμερα οι συνταξιούχοι είναι η πραγματική δύναμη στην οικονομία. Έτσι, δηλαδή, έτσι, με τις συντάξεις τους, τις μικρές ή τις μεγάλες, τις μεσαίες ή όχι, ναι, βοηθάνε τα άνεργα παιδιά τους. Βοηθάνε τις οικογένειες των εγγονών, των παιδιών τους, τα εγγόνια τους. Και όμως αυτούς προσπαθούν να τους βάλουν στο περιθώριο και όλες οι κυβερνήσεις προσπαθούν να κατευθυνθούν σε ένα δρόμο
να μην υπάρχουν συντάξεις στο μέλλον. Αυτό είναι ο απότερος σκοπός τους. Να γλιτώσουν κεφάλαια όσο αφορά τις συντάξεις. Έχετε απόλυτο δίκιο. Εμείς το μόνο που μπορούμε να σας πούμε είναι ότι από αυτή την εκπομπή θα έχετε πάντα βήμα. Θα είμαστε πάντα εδώ και θα μπορείτε να πείτε ό,τι θέλετε ανά πάσα στιγμή. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Και εμείς σας ευχαριστώ. Να σας ευχηθώ καλούς αγώνες, καλή δύναμη και καλό κουράγιο σε αυτά που πάτε να κάνετε, που είναι πάρα πολύ σημαντικά. Και θα ήθελα επίσης να ευχαριστήσω και τον κύριο καθηγητή, τον κύριο Άκη Τσελέντη, για τη μεγάλη τιμή που μας έκανε να είναι απόψε μαζί μας και να μας πει και να μας σχολιάσει όλα αυτά τα οποία έχουν και σε επιστημονικό επίπεδο, είναι και σε επιστημονικό επίπεδο, αλλά και απόψεις δικές του. Ακούστε, εγώ λόγω εκθέσεως οφείλω πραγματικά πάντα να είμαι οπουδήποτε με καλούν και να λέω την πραγματικότητα. Και είναι και δικιά μου τιμή που είμαι εδώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα ήθελα τώρα να δούμε ένα βίντεο για από την απόψινή, πραγματικά, από τη σημερινή μάλλον, θεομηνία. Πραγματική τραγωδία με 15 νεκρούς και περιμένουμε φυσικά να δούμε τι θα κάνει η πολιτεία. Θα παρέμβει, ποια είναι τα σχέδιά της. Προχωράμε όμως και αυτή τη στιγμή έχω να σας παρουσιάσω στο τελευταίο μέρος της εκπομπής μας έναν άνθρωπο ο οποίος έχει αποτυπώσει με το φωτογραφικό του φακό πάρα πολλές τραγωδίες. Είναι ο Γιάννης ο Μπουλούμπασης. Καλησπέρα Γιάννη. Καλησπέρα. Σε ευχαριστούμε που είσαι μαζί μας απόψε. Ένας πραγματικά βραβευμένος φωτογράφος με συνεργασίες πολύ σημαντικές και σε Ελλάδα και στο εξωτερικό. Θα ήθελα να μας πεις κάποια πράγματα γι' αυτά. Καταρχήν να σε ρωτήσω πώς ξεκίνησε με τη φωτογραφία. Μια ερώτηση που μπορεί να την κάνουν συνέχεια, αλλά θέλουμε να τα ακούσουμε. Ναι. Καταρχάς ευχαριστώ που μου δίνετε τη δυνατότητα να είμαι προσκεκλημένος εδώ πέρα. Είναι ιδιαίτερη τιμή μου. Να είσαι καλά. Η φωτογραφία προέκυψε. Η αγάπη μου ήταν για τη δημοσιογραφία. Α. Και ουσιαστικά τα γεγονότα που έγιναν στην πρώην Ιουγκοσλαβία και τα μηνύματα που φέραν οι συνάδελφοι τότε. Γιάννη, σε διακόπτω, αλλά πραγματικά βλέπουμε μία συγκλονιστική φωτογραφία αυτή τη στιγμή από την σημερινή τραγωδία. Mm. Πες μας λίγο γι' αυτό, σαν φωτογραφία και γενικότερα να το σχολιάσεις. Βεβαίως.
Η φωτογραφία... Είναι η δουλειά σας αυτή. Ναι. Η φωτογραφία πάντα αποτυπώνει ένα μήνυμα. Έτσι. Της στιγμής. Είναι η πραγματικότητα και αυτή η πραγματικότητα δεν αλλοιώνεται και ούτε μπορεί να διαστρεβλωθεί. Είναι η αλήθεια. Είναι κάτι που μπορεί να αφυπνίσει τον κόσμο, την κοινωνία, να διορθωθούν κάποιες παραλήψεις, να το κράτος, ας πούμε, να παρανεύει πιο άμεσα και έτσι να μπορέσουν να διορθωθούν λάθη μέσα από τη δύναμη της φωτογραφίας. Ωραία. Συνεχίζουμε λοιπόν. Άρα λοιπόν η αγάπη σου είναι η δημοσιογραφία, απλά κάνεις και την... ξεκίνησες φωτογραφία από εκεί. Η αγάπη μου ήταν η δημοσιογραφία, αυτό ήθελα να γίνω. Η φωτογραφία προέκυψε μέσα από τα γεγονότα, όπως είπα, της Ιουγκοσλαβίας και μία έκθεση που είχε κάνει ο πολύ σπουδαίος συνάδελφος κ. Γιάννης Ομπεχράκης για τα γεγονότα του Κωσόβου. Τότε εγώ ήμουνα ηλικία 21 ετών, 20 χρονών μάλλον. Αυτές είναι δικές φωτογραφίες. Αυτές είναι δικές μου από τη Ρουμανία και αποφάσισα τότε να γίνω φωτογράφος. Έκτοτε συνεργάστηκα με φωτογραφικά πρακτορία όπως είναι ο Στίβος, όπως είναι η Αναγνωστόπουλη, όπως είναι το φωτογραφικό πρακτορείο Μπότσι. Αυτή είναι μια δουλειά όπου από το 2009 κάνω φωτογραφία δρόμου. Φωτογραφία δρόμου είναι ένα άλλο είδος φωτογραφίας που είναι πολύ κοντά σε αυτό που ονομάζουμε κοινωνικό ρεπορτάζ και το οποίο πολλές φορές προκύπτει μέσα από πολύ ακραία συναισθήματα όπως είναι αυτά που πηγάζουν μέσα από ένα πόλεμο ή από τις προσφυγικές ροές που ζήσαμε πολύ έντονα τα τελευταία χρόνια στην Ελλάδα. Εδώ πέρα, ας πούμε, σε αυτή τη φωτογραφία συγκεκριμένα, βλέπουμε τρεις κοινωνικές τάξεις. Βλέπουμε, ας πούμε, τους ανθρώπους που εκεί πέρα έχουν πάει για τουρισμό, γιατί είναι ένα πολύ τουριστικό μέρος, ας πούμε, τον Μπρασόβ. Βλέπουμε την παράδοση, διότι το Μπρασόβ είναι μια πολιτισμική πόλη, οπότε οι κάτοικοι προσπαθούν να διατηρήσουν αυτή την πολιτισμικότητα. Και το άλλο, το ενδιάμεσο, είναι η ροή, ας πούμε, γιατί μετά τη διάλυση της Ιουγκοσλαβίας υπήρξαν πάρα πολλές αθήγκανες ροές προς τη Ρουμανία. Πες μας λίγο τα σχέδιά σου για το μέλλον. Τι σκέφτεσαι? Αυτή τη στιγμή ετοιμάζω ένα φωτογραφικό λεύκωμα μαζί με τον εκδοτικό οίκο Ελευθερουδάκη. Κάνουμε μια προσπάθεια για ένα project το οποίο θα μεταφραστεί, για αυτό το project το αξίζει το χρόνο ο άνθρωπος. Αυτή επίσης είναι μια φωτογραφία που είναι πολύ κοντά σε αυτό που λέγαμε πριν για την πραγματικότητα. Όλοι αυτοί είναι οι άνθρωποι που μαρτυρήσαν, ας πούμε, το πιστεύω τους την περίοδο του κομμουνισμού. Το project αυτό, συγγνώμη. Πρέπει να, δυστυχώς, από το control με ειδοποιούν ότι πρέπει να κλείσουμε, γιατί οι εξελίξεις τρέχουν και θα πρέπει να σταματήσουμε εδώ. Ωραία. Θα ήθελα πάρα πολύ να σε ευχαριστήσω που είσαι απόψε μαζί μας, αλλά πέρα από αυτό θα ήθελα να σε προσκαλέσω και άλλη μια φορά και να έρθεις να μας πεις ακόμη περισσότερα πράγματα για την τόσο ενδιαφέρουσα δουλειά σου. Φίλες και φίλοι, έφτασε στο τέλος της εκπομπής μας και απόψε. Θα ανανεώσουμε το ραντεβού για την ερχόμενη εβδομάδα με πολύ πιο ευχάριστα, ελπίζω, θέματα. Και αυτή τη στιγμή το μόνο που μπορώ να πω είναι καλή δύναμη και καλό κουράγιο σε όλους εσάς που είχατε το πρόβλημα με τις πλημμύρες καταστροφικές. Της Κυτάλης, το ανατρεπτικό δελτίο με τον Κυριάκο Βελόπουλο. Καλό βράδυ, ραντεβού την ερχόμενη Τετάρτη.